Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε τι έχει γίνει στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον. Είναι ένα θέμα που μου αρέσει να το κάνω, ούτως ή άλλως αυτό μας ενδιαφέρει. Να δούμε τι έγινε και τι θα γίνει για τον άνθρωπο που ενδιαφέρεστε να ακούσετε. Κάθε φορά που ανακατεύω, είπαμε, εσείς θα σκέφτεστε τι θέλετε να δείτε, δηλαδή να σας ταιριάζει η ιστορία, και άμα ταιριάζει η ιστορία, καλώς, αλλιώς κάθε μέρα βγαίνουν και στο ένα κανάλι και στο άλλο γίνονται live βίντεο, οπότε μπορεί κάποια ιστορία παρακάτω να σας ταιριάξει. Ένας βασιλιάς πεντάκτηνος στο παρελθόν δείχνει ότι ήθελε να έχει όλα τα ενία της σχέσης. Μπορεί να ήσασταν παντρεμένοι με αυτόν τον άνθρωπο, για τους περισσότερους δείχνει γάμο, η αλήθεια είναι. Γενικά δείξατε μία εμπιστοσύνη σε αυτό το άτομο, αλλά τέλος πάντων αυτός, ενώ έδειχνε να είναι προστατευτικός και να σας κάνει για κάποιο χρονικό διάστημα να νιώθετε ασφάλεια, να δουλεύετε και μαζί, κάποια στιγμή μάλλον νιώθατε ότι φεύγουν χρήματα και δεν ξέρετε κατά πού πηγαίνουν αυτά τα χρήματα. Γενικά υπήρχαν κάποιες κακή διαχείριση στα επαγγελματικά, ψέματα βλέπω εδώ, χαμός. Επίσης, αν είχατε και δουλειά μεταξύ σας, βασίλισσα πεντάκτηνου και βασιλιάς πεντάκτηνων εδώ, μπορεί ο εχθρός να μπει και μέσα στον επαγγελματικό χώρο. Επίσης δείχνει εδώ ότι πολλά ψέματα, και όσες φορές και να χτυπήσατε το χέρι σας έτσι, ξέρεις, πες μου την αλήθεια, η αλήθεια είναι ότι λεγόταν ψέματα. Πολλές οι προσπάθειες για να τα βρείτε, να τα ξαναβρείτε, κάνατε προσπάθειες γιατί είπαμε είχατε και άλλα ζητήματα, οικογένεια, δουλειά, επαγγελματικά, συνεργασίες. Πάντα δυστυχώς αυτή η κατάσταση με τα 5 κύπελα υπήρχε δεν μετάνιωνε αυτό το άτομο για τα λάθη που έκανε, δεν μετάνιωνε καθόλου. Και γενικά εσείς το βιώνατε αυτό ως μια πολύ μεγάλη αποτυχία για εσάς και νιώθατε ότι σας εγκαταλείπει, ότι δεν σας αγαπά, ότι ό,τι και να κάνετε δεν αλλάζει. Γενικά είχατε μεγάλη στεναχώρια, περάσατε ένα διάστημα κατάθλιψη, στο παρελθόν αυτό είναι σίγουρο, και η αλήθεια είναι ότι απογοητευόσασταν με εσάς περισσότερο γιατί δεν μπορούσατε να ξεκολλήσετε, ή γενικότερα βλέπατε ότι το βιώνετε, περνάτε πολύ βαριά αυτή την κατάσταση, ιδιαίτερα σαν να περνάτε ένα πάρα πολύ μεγάλο πένθος. Πάμε να δούμε τι άλλο έγινε στο παρελθόν. Προδοσία απίστευτη με τα 10 ξύφη. Βλέπουμε εδώ ότι κάποιος έφυγε και σας άφησε ένα επώδυνο τέλος, που αυτό το δεχτήκατε σαν πισόπλατη μαχαιριά, λέει εδώ. Απώλεια και βαθιά κρίση περάσατε, ιδίως ξέρεις με το μυαλό, κάνατε πολύ άσχημες σκέψεις, μαύρισε η γη, πληγές, κατάρρευση, κούραση, προδοσία. Πάλι μου μιλάτε για αποτυχία, ότι κάπως σαν να το ρίχνατε εσείς ότι φταίτε για κάποιο χρονικό διάστημα το κάνατε αυτό, έτσι. Ναι. Και η αλήθεια είναι ότι με τα 8 κύπελα δείχνει ότι αυτό το άτομο σας έκανε λίγο δειλούς, να προσπαθείτε να προχωρήσετε παρακάτω, να μην μπορείτε, να μην σας γεμίζει τίποτα, να κλειστείτε στον εαυτό σας, είχατε κλειστεί πάρα πολύ στον εαυτό σας, δεν μπορούσατε να αποχωριστείτε αυτή την κατάσταση. Βασικά αυτό που σας πείραζε πάρα πολύ, λέει εδώ, είναι ότι δεν είχε υποθεί αλήθεια. Κάποιος έκανε ανοησίες λοιπόν στο παρελθόν και δείχνει ότι αυτό το άτομο δείχνει ότι
ήθελε να αλλάξει τη ρότα, δηλαδή ήθελε να πάει να κάνει άλλα πράγματα, να μην είστε μαζί, ήθελε να κάνει άλλο ξεκίνημα στη ζωή. Δεν ξέρω, οι επιλογές αυτού του ανθρώπου δείχνουν ότι δεν είχε καθόλου ωριμότητα. Τα βλέπε όλα με μία αθωότητα, κάτι έβλεπε στον δρόμο του, βλέπεις. Είχε εχθρούς που τον οδηγούσαν σε λάθος δρόμο και τους πίστευε. Δηλαδή δεν είχε καμία εμπειρία στα άτομα που μπαίνανε στη ζωή σας. Μπορεί, ας πούμε, να είχατε αποκτήσει, τώρα ένα παράδειγμα σου λέω, κάποια χρήματα, να μην ξανά είχε χρήματα αυτό το άτομο στη ζωή του έτσι τόσα πολλά και να κόλλησαν δίπλα σας κάποιοι γύρω-γύρω και αυτό το άτομο να νόμιζε ότι είναι μαζί σας γιατί σας τον θαυμάζουν και τα λοιπά και να τον βάλαν σε περιπέτειες αυτόν τον άνθρωπο. Το ρίξε στο ποτό για κάποιος ή έπινε πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος, έβαλε πολλά κιλά, κακή συμπεριφορά, κοίταζε οι άλλοι να περνάνε καλά, δεν ικανοποιόταν με τίποτα από κάποια στιγμή και μετά, δηλαδή και χρήματα που δείχνει για κάποιους ότι αποκτήσανε, δεν το απολάμβανε, δηλαδή ήθελε κι άλλα κι άλλα κι άλλα κι άλλα, μάλιστα. Και έτσι σας δάγκασε το χέρι, εσάς που τον βοηθήσατε λοιπόν, που ήσασταν η δύναμη αυτού του ανθρώπου, γύρισε και σας δάγκωσε αυτός εδώ ο τύπος, η τύπισσα, και με την κάρτα αυτή που ήταν, δηλαδή ήσασταν πάρα πολύ ισχυροί μεταξύ σας, αν συνέχιζε να ήσασταν σε καλή ενέργεια, δυστυχώς χάλασε αυτό. Σταμάτησε να σας σέβεται, αγαπούσε τον εαυτό του περισσότερο από εσάς, έδειξε, ξαναλέω, και αυτό το άτομο μία αδυναμία στο να ακολουθεί τα πάθη του, και τι άλλο, και έδειχνε ότι δεν έχει συμπόνια, δεν σας συμπονούσε αυτό το άτομο, δεν ξέρω. Γενικά δείχνει ότι εσείς το νιώθατε όλο αυτό, είχατε μια εσωτερική ανησυχία ότι κάτι περίεργο συμβαίνει και με το βασιλιά των Ράβδων έδειξε έναν απίστευτο εγωισμό, Παναγία μου, και λέει ότι έλεγε ότι εγώ τα έχω κάνει όλα, εγώ, και ειδικά σου λέω αν απέκτησε λίγο φήμη και κάνα δυο φίλους, χαμός έγινε εδώ πέρα. Και γενικά εδώ δείχνει ότι μπορεί να είχε κάνει και μια δική του δουλειά, ξαναλέω, που τη στήριξες εσύ και είχε τρομερά μεγάλη εικόνα για τον εαυτό του. Βασιλιάς νερού, άρχισε και τις απιστίες εδώ. Συναισθηματικά ανώριμος, με καθόλου ισορροπία στη ζωή του, με τάσεις φυγής, να μην σε υποστηρίζει πουθενά, ακόμη και οι παιδιά να είχατε δεν σας υποστήριζε πουθενά και γενικά αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι το συναισθηματικό κομμάτι είχε παγώσει μέσα του, αλλά έγινε ένα άτομο το οποίο δεν μπορούσε να διαχειριστεί τον ίδιο του τον εαυτό. Άλλαξαν λοιπόν τα πράγματα, ήρθαν τα πάνω κάτω στη ζωή σας. Βέβαια εδώ πέρα τώρα χάλασε η τύχη σας που λέμε. Το πεπρωμένο, ήρθε ένας κύκλος αυτός, ήταν ένας κύκλος με αυτόν τον άνθρωπο που η μοίρα, λέει, σας έφερε σε ένα σημείο καμπής και το σύμπαν πια είχε τον έλεγχο, με την έννοια ότι έπρεπε να πληρωθεί ένα κάρμα και τα γεγονότα κύλησαν, λέει, απρόσμενα, με σελήνη εδώ, με πανσέλινο. Άρα έχουμε εδώ πέρα έναν άνθρωπο που γέμισε με ψευδαισθήσεις, έναν άνθρωπο που είδατε έναν άγνωστο εαυτό εσείς από αυτό το πρόσωπο. Δείχνει ότι είδατε μια σύγχυση να έχει αυτό το άτομο, να ζει μέσα στην αμφιβολία, να έχει συμπλέγματα, να έχει μια σύνθετη κατάσταση. Τι άλλο μας λέει στο παρελθόν, και με σαν υπότης ξυφών από τις φιλοδοξίες που είχε, σκεφτόταν πολύ πιο γρήγορα από όσο, δηλαδή έπαιρνε αποφάσεις χωρίς καν να τις σκεφτεί, η αλήθεια είναι. Και πίστευε ότι την επιτυχία την έχει αυτό το άτομο και έτσι ήταν ανυπόμονο να ζήσει άλλα πράγματα και είχε συγκεντρωθεί για την πάρτι του που λέμε, ήθελε να βιώσει πράγματα
που αφορούν αυτόν. Μόνο, άρα άρχισε τη διασκέδαση με διάφορες εδώ κυρίες, αυτός εγωιστής άνθρωπος με τα 3 κύπελα. Πολύ μαζευτήκαμε εδώ πέρα που λες και μπορεί εδώ πραγματικά και μέσω φιλίας να είχαν δημιουργηθεί τέτοιες ιστορίες ερωτικές. Τώρα αυτές φιλίες δεν είναι, αλλά τέλος πάντων. Μέσω από κοινωνικά άτομα που είχατε κοινωνικές επαφές έγιναν και κάποιες σχέσεις ερωτικές, οι οποίες λέει μοιραζόταν μαζί, φτάσανε σε ένα σημείο κάποιοι, όχι όλοι, αλλά εδώ κάποιος έκανε το ακραίο να μην σε σέβεται τόσο πολύ που να εμφανίζει αυτό το άτομο ότι διασκεδάζει και να το δείχνει και στα social και παντού. Γενικά δείχνει ότι κάποια στιγμή τη χαρά αυτού του ανθρώπου τη μοιραζόταν με άλλους ανθρώπους, καθόλου με σένα, και πήγαινε του γουρού, να μην πω που πήγαινε, εσύ που τα έζησες ξέρεις καλύτερα από μένα. Έτσι λοιπόν μπήκε στη φάση του ερημίτη εσύ, άρχισες να μαζεύεις τα κομμάτια σου ένα-ένα, να αρχίσεις να προσπαθείς να καταλάβεις τι έγινε, πώς έγινε, να δώσεις μία εξήγηση τέλος πάντων, γιατί ο ερημίτης είναι αυτός που μας δίνει να καταλάβουμε τελικά τι ήταν όλο αυτό, γιατί είπαμε ότι ήταν και ένα κάρμα εδώ, έτσι, κάτι πληρώνατε. Με τον ερημίτη έγινε μία παρέμβαση και ένα πνευματικό ταξίδι ξεκίνησε για σας, μία πνευματική φώτιση που ψάχνετε να βρείτε, όπως είπαμε, τι συμβαίνει, αλλά στην κυριολεξία ψάχνετε την ψυχή σας σε όλο αυτό, γιατί κάπου είχε χαθεί όλο. Και τι άλλο θέλω να σου πω, και μάλλον βρήκατε κάποιον να σας καθοδηγήσει ή ψάχνετε κάποιον να σας καθοδηγήσει να δείτε τι είναι όλο αυτό, γιατί πρέπει να καταλάβετε, να μάθετε για να παλέψετε. Χάθηκαν όλα, ένας γάμος διαλύθηκε, κάποιος μετακινήθηκε, εδώ αν μένατε και μαζί είτε ήσασταν σε γάμο είτε όχι, υπήρχε μία μετακόμιση, αλλαγές, και εκεί που ήταν για να είστε όλοι σας στη ζωή μαζί σταμάτησε όλο αυτό. Αλλά επίσης αυτό που θέλω να πω με τους 4 ράβους είναι ότι νιώσατε να χάνετε τη γη κάτω από τα πόδια σας, ιδιαίτερα γιατί δεν σας υποστήριξε η κοινότητά σας. Και έτσι λοιπόν, επειδή το μυαλό σας είχε φτάσει σε ένα σημείο που είχε τρελαθεί, σε εισαγωγικά το λέω αυτό, βρήκατε σαν τρόπο διέξοδο τον οραματισμό, τον διαλογισμό, την προσευχή, γιατί δεν μπορούσε να ησυχάσει το δικό σας μυαλό, δεν μπορούσατε να συγκεντρωθείτε, η σκέψη σας ήταν στα χαμένα που λέμε, γιατί είπαμε ότι δεν ξέρατε στην αρχή, όταν ειδικά όταν πρώτο συνέβη αυτό, δεν ξέρατε τι έγινε, γιατί η αλήθεια είναι με τους 8 ράβδους έγιναν όλα πάρα πολύ γρήγορα, σε σημείο που δεν προλαβαίνατε να δέχεστε τον έναν εχθρό πίσω από τον άλλο. Δηλαδή άρχισαν να ξεφυτρώνουν εχθροί γύρω σας που δεν καταλαβαίνετε γιατί είναι οι εχθροί αυτό. Αυτό είναι το θέμα σας. Περισσότερο λέτε εδώ ότι δεν ερχόταν κάποιος να σας πει την αλήθεια. Μαζευόταν εχθροί και δεν ξέρατε γιατί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει τώρα. Δύσκολο άνοιγμα. Για να δούμε όμως τι θα γίνει. Θα πάρει θέση αυτό το άτομο, θα σας διεκδικήσει, θα ασχοληθείτε εσείς με αυτό το άτομο ξανά, θα το κλείσετε, ενέργεια μπορεί να είναι καρμική, αλλά μπορεί να έχετε κουραστεί. Για να δούμε τι θα κάνετε, τι θα γίνει στο μέλλον. Για να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Με διαβολάκι έχετε να τα βάλετε, άρα εδώ πέρα με τον ερημίτη βρήκατε τον λόγο, γι' αυτό ζητήσατε καθοδήγηση με προσευχή, διαλογισμό, βρήκατε τον λόγο γιατί έχει γίνει αυτό, γιατί είπαμε ότι όταν κάποιος έχει έπαρση και ξεχνάει από πού ξεκίνησε, τι έγινε και όλα αυτά, μπαίνει το διαβολάκι, δηλαδή μπαίνουν εχθροί. Βλέπεις εδώ ότι ήταν ερωτικά πρόσωπα που σαν να είδανε λίγο χρήμα, είχαν ανταγωνισμό με εσάς, κοιτάξανε κατά κάποιο τρόπο να σας εκδικηθούν. Όμως εδώ είναι και το κλειδί, ότι αυτοί που θα προσπάθησαν εδώ να σας εκδικηθούν και πήραν τη δύναμή σας, είναι πολύ εύκολο να γυρίσετε εσείς το μυαλό σας, να δυναμώσετε, να ηρεμήσετε και να παλέψετε να το γυρίσετε το διαβολάκι για να
το διορθώσετε το θέμα. Βλέπουμε λοιπόν, νάτος ξανά ο βασιλιάς πεντάκθινων. Στο βασιλιά πεντάκθινων είναι ο εγώκερος, που στα ταρό είναι το διαβολάκι. Βλέπουμε εδώ για την φήμη, για τη δόξα, για τα χρήματα, εδώ εχθροί, τρίγωνα, που σημαίνει τρίγωνη ενέργεια, τη βλέπεις, που σημαίνει άλλα πρόσωπα, διαβολάκια εδώ, εθισμοί, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Υπήρξαν στο παρελθόν, αυτό έγινε, αυτό καταλάβατε, κακή ενέργεια, γλωσσοφαγιά, αρνητική ενέργεια σας μάτιαξαν ή κάποιος έκανε κάτι πολύ άσχημο πάνω σε εσάς και στην οικογένειά σας και εσείς θέλετε να ξανακάνετε ακόμη έναν κύκλο, να σας δοθεί η ευκαιρία να ξανακάνετε έναν κύκλο έχοντας συγκέντρωση. Ο διαλογισμός και η προσευχή δεν έγινε τυχαία, δεν το κάνετε τυχαία, γιατί λέτε ότι θέλετε να δημιουργήσετε την δυνατότητα να κάνετε το όραμά σας πραγματικότητα, να ξαναείστε με αυτόν τον άνθρωπο μαζί, να ξαναείστε όχι απλά μαζί, αλλά να έχει την θέληση που είχε στο παρελθόν και ακόμη καλύτερη, να γίνει ένας βασιλιάς πεντάκτηνων, ένας πρακτικός άντρας, ένας πρακτικός ηγέτης που να σας κάνει να νιώσετε ασφάλεια και αυθονία και να είναι προστατευτικός σε εσάς και στην οικογένειά σας, όπως είχαν πρώτο ξεκινήσει τα πράγματα. Και έχουμε αυτόν τον βασιλιά, τον Ταύρο, εδώ που είναι, είπαμε, όχι, άλλαξε ο Ταύρος, όχι, ο Ταύρος, στον Ταύρο είμαστε, που είναι η εποχή του Ταύρου αυτή τη στιγμή, γι' αυτό βγαίνει και ο βασιλιάς του, γιατί ξεκίνησε ο γενέθλιος μήνας του Ταύρου. Χρόνια πολλά στους Ταύρους και εσείς έχετε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ και είπαμε ότι τώρα το δεύτερο εξάμηνο περιμένω αλλαγές στις ζωές σας και να αρχίσετε ειδικά στα οικονομικά, γιατί εκεί είχατε πολύ ταλαιπωρία, να πάνε πολύ καλά τα πράγματα για σας. Πήρατε λοιπόν τα μαθήματα, θυμήσου το κάρμα, θυμήσου που σου είπα για το κάρμα, άρα κάτι περίεργο καρμικό είχατε μεταξύ σας, ή αυτό το άτομο είχε πολύ δύσκολη ζωή, πολλούς εθισμούς και έπρεπε να καθαρίσετε το κάρμα του ή το δικό σας κάρμα ή και το δυο σας το κάρμα. Γενικά με τον πύργο δείχνει ότι καταλάβατε ότι είναι κάτι τέτοιο και γι' αυτό άλλαξαν ξαφνικά τα πράγματα και έγιναν όλα με μία ανατροπή, ήρθαν τα πάνω κάτω και ήρθε ένα χάος. Αυτό ήρθε, είπαμε, για να γίνουν ριζικές αλλαγές και αν είναι να ξαναχτιστεί αυτή η ιστορία, να χτιστεί από την αρχή όμως σε γερά θεμέλια. Μια αδικία λοιπόν που έγινε στο παρελθόν, που μπορεί να φτάσατε και σε διαζύγιο κάποιοι ή να πηγαίνετε προς τα εκεί. Τώρα δείχνει ότι το αγόρι είναι τραυματισμένο, ζυγός εδώ και θέλει να σε δικαιώσει. Αλλά δεν είναι η δικαίωση του αγοριού, είναι η δικαίωση του σύμπαντος. Γιατί λέει, είπαμε ότι εσύ έχεις παλέψει για αυτό. Η δικαίωση του σύμπαντος τι κάνει? Είναι ο νόμος του σύμπαντος. Αν νομίζουμε ότι θα ξεφύγουμε από αυτή την ιστορία, στο λέω πάντα, είναι το κάρμα στην ουσία. Εδώ ό,τι ήταν η αιτία θα λογοδοτήσει. Αυτό που έγινε, ό,τι είχε γίνει, όποιος έφταιγε τέλος πάντων θα λογοδοτήσει και μου βγαίνει συνέχεια αυτή η κάρτα εδώ και 2 μήνες και στα live και σε τα βίντεο. Νιώθει τύψεις λοιπόν αυτός που έκανε το κακό και ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει με τα 9 ξύφη αρχίζει και ξυπνάει όπως βλέπεις και παλεύει το δράκο του. Το δράκο που είχε, δεν την έχουμε αυτή την κάρτα τώρα, με τα 7 κύπελα πριν που είχε μπροστά του. Τι ήταν ο δράκος? Είπαμε μια θολή κατάσταση, κάποιες επιλογές που ήταν όλες λάθος, μία ήταν η σωστή επιλογή εσύ, αλλά αυτός ακολούθησε τις 6 άλλες που ήταν όλες λάθος. Και έτσι λοιπόν τώρα τι κάνει? Τώρα περνάει μια βαθιά κρίση, πρέπει να καθαρίσει αυτό το σύννεφο που έχει στο μυαλό του. Με τα 9 ξύφη μας λέει ότι τον έχει πιάσει άγχος, μια κατάθλιψη, ενοχές, τύψεις, υπερβολική σκέψη, φοβίες, μήπως δεν θέλεις, ξέρεις, νιώθει απομόνωση, απόγνωση, κατάλαβε ακριβώς τι συμβαίνει.
Εσύ είχες καταλάβει πριν, ξεκίνησες, πάλεψες, είπαμε, παλεύεις και τώρα ξυπνάει αυτό το άτομο. Δεύτερη φορά συνεχόμενα βγάζει αυτή την ενέργεια, που σημαίνει ότι εσείς που παλεύετε είστε σε πολύ καλή στιγμή. Για να δούμε. Ναι, εσείς που παλεύετε με ένα πνευματικό, 3 πεντάκτηνα. Δεν πρόλαβα να το πω. Ήρθε η ώρα, λέει, να πάρετε, έχετε κάνει, λέει, συνεργασία με έναν πνευματικό εδώ και έχετε κάνει συνεργασία, είχατε κοινό στόχο, μία εργασία και μάθατε πολλά πράγματα, καθαρίσατε την ενέργεια και μαζέψατε ενέργεια για να παλέψετε για αυτή την ιστορία. Το βλέπεις? Την κάρτα της ισχύως εδώ, η ίδια κάρτα είναι. Αυτός που σε δάγκωσε στο παρελθόν. Έχετε παλέψει εδώ με τον παππούλη, γιατί λέει εσείς μάθατε τι έγινε, είπαμε, με τον ερημίτη, καταλάβατε απόλυτα τι έγινε και τι συμβαίνει τώρα. Ότι έχετε, λέει, την απίστευτη δύναμη εσείς να βοηθήσετε αυτή την αγάπη, αυτή τη σχέση να στηθεί από την αρχή. Με μία αγάπη δίχως όρια πια, και βρήκατε, λέει, το θάρρος και την εσωτερική δύναμη να επηρεάσετε όλη αυτή την κακή ενέργεια να φύγει φυσικά. Είναι απίστευτη η δύναμή σας, λέει, και η δύναμή σας είναι η συμπόνια, και πιστήκατε τελικά ότι δεν έφταιγε αυτός ο άνθρωπος, έφταιγε η κακή ενέργεια που δημιουργήθηκαν, όλα αυτά που δημιουργήθηκαν. Για πάμε να δούμε τι άλλο γίνεται. Η αυτοκράτηρα, λοιπόν, εδώ παλεύει για το σπίτι της, τα παιδιά της, την οικογένειά της, και φυσικά θα κερδίσει η αυτοκράτηρα, γιατί είναι και οι 4 βασίλισσες μαζί, πολύ ισχυρή, και έχει όνειρα αυτή η κυρία εδώ, και αυτή έχει δημιουργήσει τη ζωή. Πόσο μάλλον όταν παλεύει για τη ζωή, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν τα καταφέρει. Η γυναίκα, αν πει να παλέψει και είναι στη δύναμή της, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν τα καταφέρει. Άρχισε να ασχολείται, λοιπόν, με τον εαυτό της, άρχισε να φροντίζει πάρα πολύ τον εαυτό της, κάτι που στο λέω συνέχεια όμως, και χαίρομαι που πάρα πολλά κορίτσια το έχετε καταφέρει. Έχετε δώσει σε εσάς την δύναμη, παίρνοντας αυτή τη δύναμη με τον παππούλη, άρχισατε να σας αγαπάτε. Το πιο σημαντικό πράγμα, και κουνάω και το δάχτυλο παντά, και περιμένετε αυτή τη δικαίωση που λέει, βρεθήκατε για αυτή τη δικαίωση με τα 2 ξύφη, βρεθήκατε να χρειαστεί να πάρετε μια πάρα πολύ δύσκολη απόφαση. Όταν βρήκατε εδώ πέρα τι έγινε και πήρατε την απόφαση, παρόλο που στην αρχή είχατε μία σύγχυση τι είναι όλο αυτό, όταν ξεκαθάρισε στο μυαλό σας, είπατε ότι εγώ θα παλέψω, γιατί, λέει, βρήκα την κρυμμένη πληροφορία που υπήρχε, το βρήκα τη λύση, και βρίσκεσαι, λέει, και πήρες, λέει, θέση μάχης για να παλέψεις για την αγάπη, γιατί τα 2 ξύφη είναι και πολύ ισχυρή κάρτα σε ό,τι αφορά το συναίσθημα, να ξέρεις, γιατί έχει θάλασσα πίσω. Έτσι, λοιπόν, το άτομο που σε ενδιαφέρει με τον ακόλουθο τον πεντάκτηνο δείχνει ότι ο διαλογισμός που κάνεις, η προσευχή που κάνεις, αρχίζεις και πατάς γερά στα πόδια σου και έχεις μια φιλοδοξία ότι αυτός ο άνθρωπος θα έρθει πίσω και θα σου προσφέρει, είπαμε, θα προσφέρει στη σχέση και την αγάπη σας, να βάλετε καινούριους στόχους και να κάνετε καινούρια σχέδια και να είστε πιστοί ο ένας στον άλλον. Επίσης, ο ακόλουθος πεντάκτηνων είναι ο αγγελιοφόρος, είναι και φύλακας άγγελός σου, όπως και ο υπότης πεντάκτηνων. Ακριβώς αυτό, παλεύετε με τον Άσο το Ράβδον, να δοθεί μία ευκαιρία ακόμη, και θα είναι μοναδική, νέα σχέδια, θα έρχεται να κάνετε μαζί, να σου προσφέρει χαρά, ευτυχία, επιτυχία, και κάνετε καινούργια σχέδια, καινούργιες δυνατότητες, καινούργια ενέργεια. Η σπίθα υπάρχει, θα πάρει πρωτοβουλία και είναι πολύ ενθουσιασμένο αυτό το άτομο για την πρωτοβουλία που θα πάρει. Χαίρεται πάρα πολύ και έχουμε επιστροφή με τα 6 πεντάκτηνα.
6 πεντάκτηνα, πάλι Ταύρος είναι εδώ, έρχεται αυτό το άτομο πίσω γιατί είσαι τελικά το μόνο άτομο εσύ που έχεις δώσει αυτά που έχεις δώσει σε αυτόν τον άνθρωπο, από κάπου αλλού δεν πήρε τίποτα απολύτως, πήρε μόνο ένα πολύ γερό μάθημα και επιστρέφει σε σένα, λέει, να σου δείξει ευγνωμοσύνη, στήριξη και μάλιστα και οικονομική βοήθεια, γιατί αν έφυγε με τον τρόπο που μας είπε εδώ πέρα και πήρε και όλα τα οικονομικά σας, αν δουλεύατε και μαζί, Παναγία μου, μπορεί να είχατε κάποιο πρόβλημα. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται, ποια είναι η απάντηση, τη βλέπεις τη Βασίλισσα Πεντάκτηνων. Αυτή η Βασίλισσα Πεντάκτηνων λοιπόν που μπήκε ο εχθρός μέσα στη δουλειά της, μέσα στο σπίτι της και την κατέστρεψε, τώρα ήρθε η ώρα να πάρει τα δώρα της που τα περίμενε καρτερικά και ίσως και χρόνια, έτσι, Βασίλισσα Πεντάκτηνων. Μπορεί να έχεις πάρει την κατάσταση στα χέρια σου, να δούλεψες σκληρά για σένα και την οικογένειά σου. Γενικά δείχνει ότι έκανες πολύ υπομονή και όσοι μνηστήρες και όλα αυτά ήρθαν γύρω σου, εσύ τους έκανες πέρα και περιμένεις τώρα την δικαίωση δεύτερη φορά, που η απάντηση εδώ είναι και πάρα πολύ σύντομη κιόλας, ότι είναι μια πολύ ευχάριστη είδηση που θα πάρεις από αυτόν τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει. Είπαμε ότι η αλήθεια θα αποκαλυφθεί και κάποιος θα γίνει υπόλογος με συνέπειες. Με συνέπειες. Αυτός που έκανε ό,τι έκανε εδώ πέρα θα είναι υπόλογος με συνέπειες. Όποιος έχει κάνει κακό στη σχέση σας. Έτσι λοιπόν ενώνεστε και από τον κακό μάγο, τους δύο ράβδους που πάντα σου αναφέρω, βλέπεις εδώ το ντύσιμο αυτού του ατόμου δείχνει ότι είναι μάγος και κακός μάγος. Τώρα όμως η δύναμη του κοριτσιού, η δύναμη της κάνει αυτό το ζευγάρι να είναι αχτύπητο και παίρνουν τις αποφάσεις μαζί για ένα κοινό μέλλον, πολεμώντας τον εχθρό, πολεμώντας το διαβολάκι. Αρχίζει και ισχυροποιείται αυτό το ζευγάρι πιο πολύ από ποτέ, δεν μπορεί να τους χωρίσει κανείς. Μας μιλάει για εξωτερικό, ταξίδια στο εξωτερικό, φεύγεται στο εξωτερικό, γενικά δείχνει και τέτοιες ενέργειες εδώ, μια απίστευτη ενέργεια, πολύ καλή ενέργεια. Ο παππούλης εδώ ξανά Ταύρος, τι γίνεται σήμερα, στο είπα, είναι η χρονιά του, τώρα ξεκινάει η χρονιά του Ταύρου, η χρονιά του, ναι. Πάλεψες με το πνευματικό και για όσους δεν ξέρατε και είστε στη φάση του ερημίτη που ψάχνετε να βρείτε τι έγινε και τι δεν έγινε, η λύση είναι, εκεί τα βλέπεις τα κλειδιά εδώ, η λύση είναι να πας και εδώ είναι εκκλησιαστικός χώρος και εδώ εκκλησιαστικός χώρος και εδώ εκκλησιαστικός χώρος. Σου το έβγαλε το διαβολάκι πριν ξεκάθαρα. Φοβερός ο πνευματικός που πηγαίνεις, κάνει συγκλονιστική δουλειά. Ήρθε η ώρα λοιπόν να δοθεί αυτή η ευκαιρία και έρχεται αυτό το άτομο πίσω και η αλήθεια είναι ότι μέχρι τώρα δεν ερχότανε γιατί δεν ήξερε πώς να το κάνει. Ακόλουθος νερού λοιπόν, αχ θα μας τρελάνει. Να τα 7 κύπελα που έβλεπα πριν που σου έλεγα. Με τον ακόλουθο νερού έχει την αγάπη του για σένα, έχει μια λαχτάρα αυτό το άτομο, βρίσκεται σε απόσταση για αρκετούς, χιλιομετρική, ίσως και κοντά σε θάλασσα. Άπειρες φορές το έχουμε πει αυτό, η Ελλάδα όλη μια θάλασσα είναι, λιμάνια, ποτάμια, λίμνες, χαμό. Έχουμε νερό, δόξα τω Θεώ, και είναι ένας ιχθύς και ένας ταύρος εδώ. Μιλάμε χαμός, ένας κρυός, τέλος πάντων είπαμε όλα τα ζώδια, ζυγός πολύ έντονα και λιοντάρι, και το θέμα μας είναι ότι αυτό το αγόρι ειδικά που δεν το έχει ξανατύχει αυτή η διαδικασία, δηλαδή να γυρίσει πίσω έχοντας καθαρίσει η κακή ενέργεια από πάνω του. Δεν ξέρω αν το έχω αναφέρει σε αυτό το κανάλι, αλλά στο live το έχω αναφέρει πολλές φορές, ότι σε μια τέτοια περίπτωση όταν θα γυρίσει πίσω αυτό το άτομο να ξέρεις ότι δεν θα ξέρει τι του γίνεται.
δεν θα ξέρει τι του γίνεται για 3-4 μήνες. Οπότε θα λέει κάτι αλαμπουρνέζικα, θα δείξεις κατανόηση γιατί ήταν επηρεασμένος από διαβολάκι, από δράκο. Έτσι. Έφταιγε γιατί δεν είχε καλό background, αλλά ήταν θέμα καρμικού. Είπαμε να το πληρώσετε αυτό, δεν θα το γλιτώνατε με τίποτα. Μπορεί να έκανε κάτι κακό ο πατέρας του, η μητέρα του, η δική σου. Καταλαβαίνεις. Λοιπόν, το θέμα μας είναι ότι έρχεται και το νιώθεις διαισθητικά, σου στέλνει μηνύματα. Αν τον σκέφτεσαι αυτές τις μέρες ή αν τη σκέφτεσαι, να ξέρεις ότι είναι μήνυμα αυτό, ότι σε σκέφτεται και αυτό το άτομο. Επίσης λέει ότι κάπως νιώθεις μια περίεργη αίσθηση, έχεις μια περίεργη αίσθηση, μπορεί να μυρίζεις την κολόνια αυτού του ανθρώπου, κάτι με το άρωμά του, να το νιώθεις δίπλα σου, ειδικά με άρωμα, να πέρασε κάποιος στον δρόμο και να φορούσε τα άρωμά του, ρε παιδί μου, πώς να στο, κατάλαβες. Λέει ότι αυτή τη στιγμή το κεφάλι του δεν πετάει στα σύννεφα και πιστεύει στις δυνατότητες αυτής της κατάστασης της δικής σας, ενώ στο παρελθόν πετούσε το κεφάλι του, εντάξει. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, άμα δεν έχεις κάνει εγγραφή κάνε μία εγγραφή, πάτα και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.